Η επόμενη θεματική είναι αφιερωμένη στο ρόλο των σχολείων, των εκπαιδευτικών και των τοπικών κοινοτήτων στη διαμόρφωση πιο υγιών παιδικών περιβάλλοντων. Παρακαλώ να καλωσορίσουμε τον καθηγητή Γιάννη Τούντα, Διευθυντή του Ινστιτούτου Κοινωνικής και Προληπτικής Ιατρικής, την εκπαιδευτικό Γεωργία Γιούλη Γύφτουλα και τον συνιδρυτή της οργάνωσης Μπορούμε, κύριο Αλέξανδρο Θεοδωρίδη. Περάστε να καθίσετε και θα παίρνετε το λόγο ένας-ένας. Κύριε Τούντα, να ξεκινήσουμε από εσάς. Να έρθετε εδώ, αν θέλετε, κύριε Τούντα, και να πάρετε το λόγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους και όλες. Ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τους οργανωτές για την πρόσκληση να είμαι σήμερα εδώ μαζί σας. Είναι περασμένη η ώρα κανονικά του προγράμματος, οπότε θα κοιτάξω να είμαι όσο γίνεται πιο σύντομος για να σας παρουσιάσω ένα σημαντικό πρόγραμμα στα πλαίσια της ευρύτερης εθνικής δράσης που αφορά την οργάνωση μιας συνέργειας, μιας συμμαχίας για την αξιοποίηση της εργαλειοθήκης τροφή για δράση στα σχολεία και στις τοπικές κοινωνίες. Αυτό το πρόγραμμα σχεδιάστηκε από τη UNICEF, η οποία εμπιστεύτηκε το Ινστιτούτο Κοινωνικής και Προληπτικής Ιατρικής, στο οποίο προείσταμε, για να συντονίσει αυτή την δραστηριότητα, η οποία ξεκίνησε τις αρχές του 2025 και ολοκληρώθηκε πριν από λίγες εβδομάδες. Δεν χρειάζεται να σας πω γιατί έχει σημασία το πρόγραμμα αυτό. Είστε εδώ γιατί το ξέρετε πολύ καλά. Αυτό που εμείς εστιάσαμε την προσοχή μας είναι στην μεγάλη σημασία που έχει η διαμόρφωση των υγιών συμπεριφορών μέσα στα σχολεία, μέσα στις οικογένειες και μέσα στην κοινότητα. Και αυτούς τους τρεις χώρους θέλαμε να τους εντάξουμε μέσα σε μια κοινή προσπάθεια. Και θεωρώντας επίσης ότι η πρόληψη απαιτεί πάντα υποστηρικτικά περιβάλλοντα. Γι' αυτό και δεν γίνεται συνήθως σε ατομική βάση. Και ότι όταν γίνεται η δράση στην κοινότητα, αυτές οι παρεμβάσεις είναι πιο βιώσιμες και έχουν και μεγαλύτερο αποτέλεσμα. Έτσι λοιπόν, για να μπορέσουμε να απλωθούμε στα σχολεία και στην τοπική κοινωνία, συνεργαστήκαμε με 13 πανεπιστήμια, 13 ιδρύματα, τα οποία καλύψανε με τα επιμέρους τμήματα, τα αρμόδια τμήματα, είτε ήταν τμήματα διατροφής, είτε ήταν τμήματα ή εργαστήρια υγιεινής, σε ιατρικές σχολές, τα θέματα της φυσικής άσκησης, να καλύψουμε όλη την επικράτεια. Και σε αυτές τις ομάδες τις πανεπιστημιακές που συγκροτήσαμε στα 13 αυτά ιδρύματα, κοιτάξαμε να υπάρχει μια διεπαγγελματική συμμετοχή, αξιοποιώντας το γεγονός ότι τα πανεπιστήμια είναι δεμένα στενά με την κοινωνία και την κοινότητα που απευθύνονται και βέβαια αναγνωρίζοντας πόσο σημασία έχει η σύνδεση της επιστήμης με τις τοπικές κοινωνίες. Έτσι λοιπόν, εδώ τώρα δεν έχω το χρόνο να σας πω αναλυτικά ποιοι συμμετείχαν και τι τμήματα από το κάθε πανεπιστήμιο συμμετείχε, αλλά βλέπετε ότι καλύψαμε όλη τη χώρα. Αλλού υπήρχαν περιφέρειες με περισσότερα από ένα ιδρύματα, όπως η περιφέρεια Αττικής, όπου ήταν η Ιατρική Σχολή Αθηνών, ήταν το ΠΑΔΑ, ήταν το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο. Στη Θεσσαλονίκη αντίστοιχα είχαμε 2 πανεπιστήμια, το Αριστοτέλειο, το της Μακεδονίας, και με όλα τα ιδρύματα της χώρας είχαμε αυτή την συνεργασία, όπου τι ζητήσαμε από κάθε πανεπιστήμιο, να συγκροτήσει μία ομάδα με πανεπιστημιακούς
μια μικρή ομάδα που θα είναι ο πυρήνας που θα αναλάβει την διεκπεραίωση του προγράμματος στην περιφέρεια ευθύνης του κάθε Ιδρύματος. Ο δικός μας ο ρόλος του Ινστιτούτου, που είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός, επιστημονικός οργανισμός, ήταν να συντονίσουμε, πάντα σε συνεργασία με τη UNICEF, το πρόγραμμα αυτό, να εξασφαλίσουμε την ποιότητά του, να αξιολογούμε σε κάθε βήμα την εξέλιξή του, όχι μόνο από πλευράς δραστηριότητας, αλλά και με την διευθέτηση και των σημαντικών οικονομικών ζητημάτων, διότι δόθηκαν στα πανεπιστήμια ένα σεβαστό ποσό για να χειριστούν και να στηρίξουν τις δράσεις τους. Όλα αυτά, λοιπόν, έπρεπε να τα συντονίσουμε εμείς και να εξασφαλίσουμε επίσης τους στόχους που είχαμε βάλει. Εδώ βλέπετε πώς ήταν η δομή του προγράμματος. Εδώ η δομή του προγράμματος, λοιπόν, ξεκινάει από το Υπουργείο, από το όραμα της κυρίας Αγαπηδάκη, αναθέτει στη UNICEF να υλοποιήσει αυτή τη δράση, όπως και πολλές άλλες. Η UNICEF αναθέτει και το Υπουργείο σε εμάς να αναλάβουμε το συντονιστικό ρόλο και συγκροτούμε μαζί με τη UNICEF και το Υπουργείο και εμείς σαν Ινστιτούτο, με τους συντονιστές από κάθε πανεπιστήμιο, συγκροτούμε μια συντονιστική επιτροπή, η οποία συνεδριάζει σε τακτά χρονικά διαστήματα και έχει μια εποπτεία πανελλαδική των εξελίξεων του προγράμματος. Τώρα, σε κάθε πανεπιστήμιο, σε κάθε ένα από αυτά τα 13 πανεπιστήμια, αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, με πυρήνα την πανεπιστημιακή ομάδα, συγκροτήθηκε αυτό που λέμε περιφερειακή ομάδα δράσης. Δηλαδή, τι έκανε κάθε πανεπιστήμιο, είδε ποιοι φορείς και ποιοι εκπρόσωποι της κοινωνίας, της τοπικής κοινωνίας, μπορούν να συμβάλλουν στην υλοποίηση του προγράμματος και συγκρότησαν ευρύτερες τέτοιες ομάδες δράσης. Άρα έχουμε τον πυρήνα των πανεπιστημιακών με εκπροσώπους φορέων της τοπικής κοινωνίας, ακαδημαϊκών ιδρυμάτων, των σχολείων κτλ. Για να μπορέσουν να επιτύχουν αυτή, όπως είπα, την συνέργεια, τη συμμαχία και τη διεπαγγελματική προσέγγιση του όλου προγράμματος. Και αυτές οι ομάδες, οι περιφερειακές ομάδες δράσης, είναι αυτές που κουβάλισαν στην πλάτη τους την διεκπεραίωση του προγράμματος, που όπως θα δούμε στη συνέχεια, με εξαιρετική επιτυχία. Και μέσα σε αυτές τις δράσεις, κυρίως αυτό που μας ενδιέφερε, ήταν πρώτα απ' όλα να αξιοποιήσουμε αυτή την εργαλειοθήκη, την τροφή για δράση, που δημιούργησε το Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο. Δεν ξέρω αν μέχρι τώρα στο πρόγραμμα είχατε την ευκαιρία να ενημερωθείτε για αυτή την εργαλειοθήκη. Δεν έχω εγώ το χρόνο να σας την παρουσιάσω. Ελπίζω να γίνει και στη συνέχεια, αν δεν έχει γίνει ήδη. Με δύο λόγια, αυτή η εργαλειοθήκη απευθύνεται στα παιδιά. Έχει τέσσερα βασικά ζητήματα, δηλαδή το θέμα του ύπνου, το θέμα της διατροφής, το θέμα της άσκησης. Και αυτό που αποσκοπεί αυτή η εργαλειοθήκη είναι να εκπαιδεύσει εκπαιδευτικούς ή στελέχη στο σχολικό περιβάλλον και γονείς στο πώς να αξιοποιούν αυτή την πλατφόρμα για να μπορέσουν να κάνουν πρωτογενή πρόληψη της παιδικής παχυσαρκίας. Αυτός είναι ο σκοπός αυτής της εργαλειοθήκης και εμείς, κύριος στόχος του προγράμματος ήταν να εκπαιδεύσουμε και να διαδώσουμε τη χρήση αυτής της εργαλειοθήκης. Μέσα σε αυτή την προσπάθεια, λοιπόν, της εκπαίδευσης, βλέπετε εδώ που πιάσαμε καθηγητές στην πρωτοβάθμια, στη δευτεροβάθμια, στην προσχολική εκπαίδευση, πιάσαμε συμβούλους εκπαίδευσης, πιάσαμε γονείς και άλλα στελέχη που είναι στο σχολικό περιβάλλον. Μπορέσαμε και κάναμε σε αυτούς τους μήνες που σας ανέφερα 105 εργαστήρια για καθηγητές και για επαγγελματίες στο σχολικό περιβάλλον, με πάνω από 7.000 συμμετοχές και 65 εργαστήρια για γονείς και κηδεμόνες με 3.400 συμμετοχές. Ανέφερα πριν την επιτυχία του προγράμματος. Αριθμητικά πώς εκφράζεται αυτό. Εμάς μας είπε η UNICEF στο Ινστιτούτο, θα θέλαμε να εξασφαλίσουμε τουλάχιστον 500 άτομα συμμετοχή στα εργαστήρια από κάθε ίδρυμα. Αυτό σημαίνει ότι έπρεπε ο στόχος μας να είναι 6.500 συμμετοχές. Εδώ βλέπετε ότι οι συμμετοχές ξεπέρασαν τις 10.000. Μια άλλη επίσης δραστηριότητα σημαντική του προγράμματος ήταν το να γίνουν φεστιβάλ υγείας
και οργανώθηκαν λοιπόν με συνεργασία με την τοπική κοινωνία, πάντα από τις περιφερειακές ομάδες δράσης, 33 φεστιβάλ υγείας, που είχαμε συμμετοχή σημαντική με 2.382 ενήλικες και 4.398 παιδιά. Σε αυτά ήταν σε διάφορους χώρους, ήταν μεγάλη ποικιλία σε κάθε περίπτωση, σε κάθε περιφέρεια, το πώς οργανώθηκε και τι ακριβώς δραστηριότητες περιλάμβανε, και ήταν πραγματικά κάτι το οποίο τράβηξε και το ενδιαφέρον και τη συμμετοχή και κυρίως μείναν πολύ ικανοποιημένοι όσοι συμμετείχαν. Μια άλλη επίσης σημαντική δραστηριότητα ήταν να οργανώσουμε σε κάθε περιφέρεια από τις 13 σε 2 σχολεία, τα οποία επιλέξαμε, να τα καταστήσουμε σχολεία κόμβους για αυτές τις δράσεις. Και αυτά τα σχολεία, με την υποστήριξη των περιφερειακών ομάδων δράσης, αναπτύξανε μια συνεχή δραστηριότητα εκτός ωρών διδασκαλίας, απογεύματα κυρίως Σαββατοκύριακα, τα οποία ήταν σε μια συνεχή βάση. Και μέσα σε αυτή την δραστηριότητα, την απογευματινή ή του Σαββατοκύριακου, γινόντουσαν διάφορες δράσεις γύρω από το θέμα της σωστής διατροφής, της άσκησης και γενικά της προαγωγής της υγείας των παιδιών. Επίσης, σε συνεργασία με κάποιες κατασκηνώσεις καλοκαιρινές, 5 συγκεκριμένα, σε διάφορα σημεία της χώρας, συμμετείχαμε σε αυτές τις κατασκηνώσεις για να προωθήσουμε μέσα από τις δραστηριότητες των κατασκηνώσεων και την εργαλειοθήκη και γενικότερα την αντίληψη για την πρόληψη της παιδικής παχυσαρκίας, εκπαιδεύοντας στελέχη των κατασκηνώσεων και με τη συμμετοχή 831 παιδιών. Μια επιπρόσθετη δράση που εντάξαμε στο πρόγραμμα στα μισά περίπου της πορείας του όλου προγράμματος ήταν αυτό το πρόγραμμα, το Sports for Development, το οποίο είναι ένα ειδικό πρόγραμμα για το πώς μπορεί κανείς την αξιοποίηση των αθλημάτων να προάγει την σωματική και την ψυχική ευεξία. Αυτό λοιπόν το κάναμε με 4 πανεπιστήμια που διαθέτανε αντίστοιχα τμήματα. Οργανώσαμε 18 εργαστήρια σε αυτά, με 694 συμμετοχές γυμναστών και τους εξοικειώσαμε με αυτή την πλατφόρμα του Sports for Development. Και ένα τελευταίο, από όλη αυτή την δραστηριότητα των 16 περίπου μηνών, μαζέψαμε τις πρακτικές που αναπτύχθηκαν, επιλέξαμε ποιες ήταν οι καλές πρακτικές, βγάλαμε έναν οδηγό με αυτές τις καλές πρακτικές και από αυτές τις καλές πρακτικές προκύπτουν να αναδεικνύονται 4 σημαντικά θέματα. Ότι αυτές οι παρεμβάσεις έχουν μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα όταν είναι πολυεπίπεδες και γίνονται ταυτόχρονα και όχι αποσπασματικά. Όταν χρησιμοποιούμε ήδη υπάρχοντους θεσμούς και φορείς οι οποίοι μπορούν να συμβάλλουν σε αυτές τις προσπάθειες, όταν υπάρχει ευελιξία στην εφαρμογή και όταν μπορούμε να συνδυάζουμε διαφορετικού τύπου δράσεις σε αυτές τις προσπάθειες. Και εδώ βλέπετε κάποιες δηλώσεις από τους συμμετέχοντες, πόσο ικανοποιημένοι και πόσο ευχαριστημένοι μείνανε από όλη αυτή τη δραστηριότητα, πραγματικά κάτι το οποίο μας ικανοποίησε πάνω απ' όλα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε πολύ. Αυτό που ξεχωρίζει από την παρουσίασή σας δεν είναι μόνο η κλίμακα της προσπάθειας, αλλά η αρχιτεκτονική που την υποστήριξε. Προχωράμε τώρα σε μία ακόμη πολύ σημαντική πτυχή του προγράμματος, στο πώς η υγιεινή διατροφή συνδέθηκε όχι μόνο με τις σχολικές πρακτικές, αλλά και με την κοινοτική δράση, την αειφορία, τη μείωση της πατάλης τροφίμων και την αλληλεγγύη. Κύριε Θεοδωρίδη, ο λόγος σε εσάς. Γεια σας, καλησπέρα. Εγώ είμαι ο Αλέξανδρος. Μπορεί να φαίνεται λίγο αγενές ότι αφήσαμε τη γυναίκα της παρέας μας τελευταία, αλλά πιστέψτε με, είναι επειδή πιστεύουμε ότι είναι καλύτερη από τους 3 μας και η δικιά της παρουσίαση είναι η καλύτερη σίγουρα. Λοιπόν, γεια σας. Εγώ είμαι ο Αλέξανδρος, θα είμαι ταχύτατος και ζωηρότατος, γιατί έτσι είμαι βασικά. Και επειδή όντως είμαστε πολύ ώρα εδώ πέρα και πρέπει να προχωρήσουμε. Λοιπόν, προτού πω οτιδήποτε άλλο, να σας πω ότι για μένα όλο αυτό που ακούω όλη τη μέρα είναι πάρα πολύ προσωπικό. Και από την πρώτη μέρα που ασχολήθηκα με αυτό, έχω μια προσωπική σύνδεση, γιατί εγώ είμαι στατιστική που βλέπετε εκεί πέρα. Ήμουν παχύσαρκο παιδί, έχω υποστεί πολύ bullying για αυτό το θέμα.
Ευτυχώς το ξεπέρασα γρήγορα, με όποιον τρόπο υπήρχε στη Θεσσαλονίκη της δεκαετίας του 80 τέλος πάντων. Σας είπα και πόσο χρόνο είμαι. Αλλά είμαι και στατιστική του σήμερα, γιατί έχω ένα γιο που είναι 10 χρονών, ο οποίος δυστυχώς ή ευτυχώς έχει κληρονομήσει στο σωματότυπο του μπαμπά του, οπότε έχουμε πολύ θέμα να προσέχουμε με πολύ πειθαρχία να μην είμαστε κι εμείς μέρος της στατιστικής. Οπότε τα φέρνω πολύ βαρέα όλα αυτά που ακούω όλη τη μέρα. Και ξεκινώ. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Αλέξανδρος, είμαι από την οργάνωση Μπορούμε, είμαι συνηθής της οργάνωσης Μπορούμε, της οργάνωσης που εδώ και 15 χρόνια μάχεται για τη σπατάλη τροφίμων στην Ελλάδα. Οτιδήποτε έχει να κάνει με σπατάλη τροφίμων θα μας πετύχετε μπροστά μας. Ξεκινήσαμε με ένα μοντέλο διάσωση τροφίμων το οποίο δεν υπήρχε πουθενά στον κόσμο. Σώσαμε 12 τυρόπιτες τα τέλη του 2011 και μπορώ να σας πω τώρα ότι έχουμε σώσει πάνω από 130 εκατομμύρια μερίδες τρόφιμα σε όλη την Ελλάδα. Τώρα, πώς εμπλεκόμαστε εμείς σε όλο αυτό? Εμείς εμπλεκόμαστε με τον εξής τρόπο. Κληθήκαμε να φέρουμε τα εξής αποτελέσματα που βλέπετε. Πολύ χοντρικά θα σας τα πω. Το πρώτο αποτέλεσμα ήταν, δουλεύοντας μαζί με το συνεργάτη μας, το Y Community, να γίνει όλη η ψηφοποίηση των εργαλειοθηκών που ακούσατε. Και το Output 2 και το 3 ουσιαστικά να φέρει δύο προγράμματα που υπήρχαν εδώ και χρόνια στο Μπορούμε, το Μπορούμε στο σχολείο και το Μπορούμε στη Λαϊκή. Αυτό που είχαμε κάνει σε πολύ μικρή κλίμακα, αλλά είχαμε δει ότι είναι πάρα πολύ καλό, με φοβερά αποτελέσματα, να το κάνουμε σε εθνικό επίπεδο. Ουσιαστικά πήραμε το εκπαιδευτικό μας πρόγραμμα και προσθέσαμε στοιχεία διατροφής, γιατί η διατροφή συνδέεται άμεσα με τη σπατάλη των τροφίμων. Αυτό δείχνουν όλες οι έρευνες παγκοσμίως. Και ταυτόχρονα να αξιοποιήσουμε το πρόγραμμα Μπορούμε στη Λαϊκή και όλη μας την εμπειρία εδώ και 10 χρόνια και να βγάλουμε τα παιδιά έξω να σώσουν τροφή με τα ίδια τους τα χέρια, να κάνουν εθελοντισμό, να προσφέρουν τα ίδια. Βλέπω μπροστά μια ομιλήτρια από πριν, ελπίζω να τα πω σωστά, παρεμπιπτόντως έχει διερευνηθεί από νευροψυχολόγους, ελπίζω να με διορθώσετε αν τα λέω λάθος, ότι η εθελοντική προσφορά έχει τον ίδιο αντίκτυπο στον προμετωπιαίο λοβό, όπως το να φας μια σοκολάτα. Δηλαδή, σου δίνει πραγματικά πολύ μεγάλη χαρά μέσα σου. Και αυτό, άμα το νιώσεις όταν είσαι πιτσιρικάς, ας το πω έτσι, όταν είσαι στα 14-15, σου μένει για μια ζωή. Αυτό δείχνουν οι έρευνες. Άρα, εμείς θέλαμε να τους βγάλουμε έξω, να τους εμπνεύσουμε, να σώσουν τροφή, να την προσφέρουν σε συνανθρώπους τους σε ανάγκη και έτσι να έχουν μια πολύ μεγαλύτερη εκτίμηση για την τροφή. Με όλα τα αποτελέσματα που ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα. Πάω κατευθείαν στα αποτελέσματα. Σας είπα, θα είμαι πολύ γρήγορος. Τα αποτελέσματα να σας πω καταρχάς ότι όλα τα αποτελέσματα είτε τα υπερκαλύψαμε, είτε τα καλύψαμε σχεδόν με πάνω από 95%. Πράγμα αρκετά δύσκολο, γιατί οι στόχοι μας ήταν φιλόδοξοι. Εγώ θα σας λέω αυτά που δεν θα βλέπετε εδώ πέρα. Οπότε θα κοιτάτε εκεί, θα διαβάζετε, αλλά θα με ακούτε κιόλας. Λοιπόν, αυτά είναι τα επίσημα αποτελέσματα της αναφοράς. Έτσι. Αυτό που δεν βλέπετε εδώ πέρα είναι οι απίστευτες ώρες δουλειάς που έριξε η ομάδα της Γιούλης Δοξανάκη που κάθεται εδώ πέρα από το Y Community. Με αυτή την πανέμορφη ομάδα, οι ατελείωτες ώρες δουλειάς που βγάλανε, νύχτες, Σαββατοκύριακα, δεν ξέρω και εγώ τι κάνανε, πώς τα κάνανε όλα αυτά για να πιάσουν τα deadlines που έθετε η UNICEF. Με πάνω από 600 δραστηριότητες που σχεδιάστηκαν, με προσαρμογές όλων των εργαλειοθηκών για οποιοδήποτε αναπηρία υπάρχει, με έξτρα δουλειά, όπως για παράδειγμα να δημιουργηθούν πολυσιτηριακές βάσεις, οι οποίες ήταν σε όλα τα φεστιβάλ που βλέπετε και με πάρα πολύ ζεστασιά να μιλάνε στα παιδιά για όλα αυτά που κάνανε εκεί πέρα. Στο γενικό σύνολο, φοβερά αποτελέσματα πραγματικά, ούτε προσωπικά ούτε εγώ ίδιος δεν τα περίμενα και πιστέψτε με, είμαι πολύ αισιόδοξο από τη φύση μου. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο χάρτη. Πριν λίγο είδα ένα χάρτη της Ελλάδας, ο δικός μας είναι αυτός ο χάρτης. Είναι ακόμα πιο εντυπωσιακός, εγώ θα σας πω, γιατί αυτό που βλέπετε, κάθε κουκίδα που βλέπετε, είναι ένα σχολείο της Ελλάδας. Και θα σας μιλήσω για αυτά που δεν βλέπετε λοιπόν εδώ πέρα. Αυτό που δεν βλέπετε σε μια κουκίδα μέσα στο Αιγαίο είναι η ευγνωμοσύνη των 3 παιδιών από την Ηρακλιά, τα οποία μόνο με το ζήσετε θα καταλάβετε τι σημαίνει αυτό. Παιδιά τα οποία νιώθουν ότι είναι ξεχασμένα από το Θεό, να μιλάνε με ανθρώπους οι οποίοι με πολύ μεγάλη χαρά είναι εκεί να τους μιλήσουν για σχεδόν οτιδήποτε θα σας έλεγα εγώ, πόσο μάλλον για θέματα που τους ενδιαφέρουν. Έτσι. Υπάρχουν σχολεία διθέσια στην ορεινή Ιεράπετρα. Υπάρχει σχολείο που είναι 1 ώρα μετά τον Πέτσοβο, για να καταλάβετε πού είναι, μέσα στα βουνά. Αυτό που δεν βλέπετε επίσης είναι με πόσο μεγάλο πάθος οι 15 τοπικοί συντονιστές μας, οι 15 τοπικές συντονίστριες μας, γιατί ήταν όλες γυναίκες σχεδόν, εκτός από ένα μικρό διάστημα, με πόσο πάθος δεν τους ένοιαζε πού είναι αυτό το μέρος που θα πάνε να μιλήσουν, πού είναι αυτό το σχολείο, υπό ποιες συνθήκες θα πάνε.
Έχω πάρα πολλές περιπτώσεις από συνεργάτηδες μου που φεύγανε 4 ώρα το πρωί για να πάρουν το κτέλ, να πάνε σε ένα μέρος της περιφέρειάς τους μόνο και μόνο για να είναι στην ώρα τους να μιλήσουν στα παιδιά. Αυτό που δεν βλέπετε εδώ πέρα είναι σε πόσες πολλές περιπτώσεις ήρθαν παιδιά, αφού ακούσανε τις τοπικές συντονίστριές μας, ήρθαν και τους μίλησαν προσωπικά και τους είπαν: έχω αυτό το θέμα. Και η συντονίστρια μας είπε: ωραία, μπορείς να μιλήσεις με άτομα που ειδικεύονται στην τηλεδιαιτολογία, όπως είδαμε το πρωί. Μπορείς να απευθυνθείς εκεί, μπορείς να απευθυνθείς εκεί. Άπειρες περιπτώσεις, δεν είχα ιδέα πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα. Ειλικρινά, με όλα αυτά που άκουγα κάθε εβδομάδα, έμενα με το στόμα ανοιχτό. Όπως βλέπετε, μιλήσαμε σε 100.000 μαθητές κάθε ηλικίας σε 1,5 χρόνο. Και τελειώνω. Στο αποτέλεσμα το τρίτο, δεν μας ένοιαζε μόνο να φτιάξουμε ακόμα ένα εργαστήριο ευαισθητοποίησης. Αυτό το έχουμε κάνει, ξέρουμε ότι είμαστε καλοί σε αυτό, μπράβο μας και τι έγινε. Αυτό που δεν έχει γίνει ποτέ είναι να βγάλεις τα παιδιά από την τάξη. Να τα βγάλεις όμως, να τα εμπνεύσεις να βγουν επειδή αυτά θέλουν. Όχι επειδή το λέει μια εγκύκλειος, όχι επειδή το είπε μια δασκάλα, όχι επειδή το είπε ένας γονιός. Τα 1.000 παιδιά που βγήκανε είναι 1.000 παιδιά που βγήκαν επειδή αυτά γουστάραν και επειδή εμπνεύστηκαν από τις τοπικές συντονίστριές μας. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε, η Ελλάδα έχει από τα χαμηλότερα ποσοστά εθελοντισμού στον κόσμο. Συνεπώς, το να βγάλεις 1.000 έφηβους, που όλοι ξέρουμε, όλοι ακούσαμε πόσα πράγματα για τους έφηβους. Βλέπαμε πόσες ώρες είναι στις οθόνες πριν. Όλα αυτά που τώρα τους βγάλεις στην λαϊκή αγορά της πόλης τους και να είναι εκεί, ούτε για να πάρουν κάποιο βαθμό ή οτιδήποτε, αλλά να είναι εκεί για να βάλουν ένα γυλαίκο, να γίνουν εθελοντές στο μπορούμε και εκείνη τη στιγμή να μαζέψουν ό,τι περισσεύει από τη λαϊκή αγορά. Όχι, δεν είναι δωρεά εκείνη τη στιγμή, είναι ό,τι περισσεύει. Ό,τι αυτοί οι λαϊκατζίδες δεν θα πουλούσαν την άλλη μέρα. Έτσι, άρα τα σώζαμε και τα δίναμε στο κοινωνικό παντοπολείο για να τα φάνε στην άνθρωποι τους, στην ίδια πόλη, σε ανάγκη. Θα δείτε σε λίγο σε ένα φανταστικό βίντεο τα χαμόγελα των παιδιών. Αυτό που δεν λένε πάλι εδώ τα νούμερα, τα επίσημα, είναι πώς νιώθαν αυτά τα παιδιά, πόσο ενδυναμωμένα νιώθανε, πόσο χαίρονταν με αυτό που κάνανε και πόσο πραγματικά χαρούμενα ήταν. Στο τέλος θα δείτε το θετικό περιβαλλοντικό αντίκτυπο και θέλω μισό λεπτό να σας πω γι' αυτό. Η σπατάλη τροφίμων είναι το πιο σημαντικό περιβαλλοντικό θέμα για το οποίο δεν μιλάει κανένας. Γιατί ο θετικός περιβαλλοντικός αντίκτυπος είναι τεράστιος. Σας πάω στοίχημα ότι κανένας σας δεν μπορεί να φανταστεί πόσο μεγάλος είναι. Σκεφτείτε ότι από αυτά που σώσαν αυτά τα παιδιά, σώσαμε 157.200 κιλά διοξιδίου του άνθρακα. Σας λέει τίποτα? Αποκλείεται. Σας το εγγυώμαι. Άμα σας πω όμως ότι αυτό μεταφράζεται σε 3.500 ταξίδια Αθήνα-Θεσσαλονίκη με συμβατικό αυτοκίνητο, τότε μάλλον αυτό κάτι σας λέει. Όπως αποκλείεται να σας λέει κάτι, εκτός άμα δουλεύετε στην ΕΙΔΑΠ, τα 252.000 κυβικά μέτρα νερού. Φαντάζομαι δεν σας λέει τίποτα. Αν σας πω ότι αυτό μεταφράζεται σε 2,5 εκατομμύρια ντους, καταλαβαίνετε για πόσο νερό μιλάμε. Αυτό είναι το νερό που χρειάστηκε για αυτά τα τρόφιμα που θα κατέληγαν στη χωματερή, δημιουργώντας πολύ κακές συνθήκες για το περιβάλλον μας. Με αυτά, όσο πιο γρήγορα μπορούσα, θα κλείσω μόνο λέγοντας ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ καταρχάς στην κυρία Αγαπηδάκη, γιατί πίστεψε σε μια παρέα τρελών, γιατί αυτό είμαστε, μια παρέα τρελών εδώ και 15 χρόνια, με την καλύτερη έννοια. Πίστεψε σε ένα όραμα το να κάνουμε κάτι το οποίο εμείς το είχαμε δει σε πολύ μικρή κλίμακα, στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, και θέλησε να το κάνουμε σε όλη την Ελλάδα. Πάρα πολλές προκλήσεις, δεν ήταν εύκολο, καθόλου εύκολο, αλλά με την τρομερή δουλειά των εκπληκτικών συνεργατών μου, που θέλω να ευχαριστήσω μετά την κυρία Αγαπηδάκη, όπως η Κατερίνα και που δυστυχώς έφυγε και η Αναστασία που είναι εδώ πέρα, που ήταν η Program Manager και Assistant Program Manager. Για μένα η Κατερίνα θα πρέπει να μιλάει εδώ, αλλά δεν ήθελε με τίποτα. Όπως και η Ειρήνη που επίσης είναι εδώ πέρα, που είναι μία από τις τοπικές συντονίστριες. Μόνο η Ειρήνη που κάθεται εδώ πέρα μίλησε μόνη σε 10.000 παιδιά στην Αττική. Σε 1,5 χρόνο, για να καταλάβετε για τι δουλειά μιλάμε. Και τέλος, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στην UNICEF, γιατί εμείς είμαστε μια πολύ μικρή οργάνωση. Μας βοήθησε πάρα πολύ να αναβαθμιστούμε ως οργάνωση και να συνεργαστούμε με πάρα πολύ όμορφους ανθρώπους, με πολύ πιεστικά προγράμματα, αλλά μας βοήθησαν πάρα πολύ να γίνουμε σίγουρα πολύ καλύτεροι και να δώσουμε τόσο πολύ καλό πίσω στην κοινωνία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σήμερα πήραμε κάποια